Γιατί είναι κόκκινο όλα ρε. Ρε μπρο, έπεσα. Τώρα πέστε εδώ, δεν πειράζει. Εγώ πέφτω εδώ. Ξέρω. Γιατί μου ήρθαν τόσα άτομα. Πολλά άτομα. Σας είπα ότι είναι... Μου ήρθε ρε φίλε. Δεν υπάρχει champion. Τι ήταν champion, θα το δούμε μετά ρε. Champion, τι γίνεται να παίξουμε gold με champion. Πού είσαι? Πού είσαι ρε? Ναι. Έχει πεθάνει τώρα, άσε. Δέντρας. Unranked. Ναι, είναι μόβ, είναι μόβ. Δέντρας. Ναι, εδώ πέρα είναι. Μπρο, έχω κάνει 3 kills, Πού είναι τώρα? 3 είναι ρε. Όπα ρε! Πού πετάχτηκε αυτός εδώ πέρα? Μην πεθάνει ο Τζάκσον! Τζάκσον! Πάνω, μην πεθάνεις. Πήγαινε κάπου που δεν υπάρχει κάτι. Κάποιος πέφτει. Καλά, εντάξει. Αυτό μην τα σπάσεις, Να τα σπάσουμε μαζί. Τα σπλάσεις. Τι πέτυχε ο μπρο! Μπρο, είμαι πάρα πολύ καλός με σκάρφ.
πέτατε τώρα. Πέτυχα χρυσή πάμπ. Πέτατε τώρα. Hey yo, bro. Bro, my pump. My pump. My pump. My pump. Thank you. Billy, χρυσή πάμπ πέτυχα και μου την πήρε ο άλλος, μπήκα στο τέτοιο και μου την έδωσε. Αλλά δεν έχω σφαίρες. Δεν έχω σφαίρες, Χρυσή. Τι πάμπ έχεις? Μπλε. Μπλε. Billy. Όχι ρε, πάμπ, άλλη πάμπ πέτυχα. Ωραία, Billy, φέρε σφαίρες για AR και σου δίνει την πάμπ. Εγώ έχω 5 σφαίρες για shotgun και 54 για AR. Ωραία, τρώω έναν λίγο με την πάμπ και στη δίνω. Μόνο με πεθάνεις. Βλέπω πολλούς. Δεν ένας. Ναι. Billy, πάρε αυτό. Ωραία, πάνω σε αυτό. Billy, πάρε την μπλε πάμπ. Την μπλε πάμπ, εκεί πέρα. Εδώ. Πάνω που είσαι. Πάνω, έλα να σου δώσω το χρυσό το AR. Έλα εδώ. Πάρ' αυτό. Η μπλε πάμπ εδώ είναι. Ναι, laser είναι. AR, ναι. Κι εγώ. Είναι ποδοσφαιρίστρια, δεν έχει καλά όπλα. Δέτε μια, δέτε ποδοσφαιρίστρια, δέτε κι άλλη. Μπράβο. Έχω κάνει 2 kills συν μαζί με τον πάνω. Θα έρθω. Ωραία, θα πάω να σου πάρω το όπλο. Είναι καλός όμως. Δεν τον βρίσκω, ρε. Αν τη βρω. Μπήκα aimbot. Εντάξει, με έφαγαν, ναι. Είναι πάρα πολύ καλή. Φύγετε, είναι πάρα πολύ καλή όλοι. Κρύψου, πάνω κρύψου. Είναι η ροζούλα. Μια ροζούλα με έφαγε εμένα. Πω, είχε και το όπλο σου, ρε. Το είδε, είχε το laser αυτό. Εδώ πέρα πέθανε, γι' αυτό θα πάω να πάρω το όπλο. Πώς να μην πεθάνεις, Ω! Μπιλ, προσχέδι εδώ πέρα παίχτης.
Η ροζούλα είναι 90 μείον. Ωραία, άφησα τη ροζούλα full low. Είναι 3 και είναι πάρα πολύ καλή. Και 3. Την άφησα 90 μείον ρε. Αλλά φύγε πάνω, φύγε. Όχι στον κύκλο ρε. Χτίσε πάνω, χτίσε ό,τι να είναι. Χτίσε ό,τι να είναι πάνω. Θα γίνεις. Πάνω. Πήγαινε, θα σου πω από πού. Από εδώ. Πάνω στο βουνό εκεί πήγαινε. Έχει παίχτες ρε. Δεν το ξέρω ότι έχει παίχτες ρε. Εγώ σου. Πού να ξέρω τι είναι παίχτες ρε. Μπίλι. Μπράβο. Είναι 2 μέσα. Εντάξει. Ωραία και εγώ πέθανα. Δεν πειράζει. Πάμε. 15 kills έχουμε. Ναι, και προχώρησα μόνο 12%. Ωραία, θέλετε να πάτε ένα ντουο, να κάνω εγώ μπάνιο.